Ya καθίστε καινούριο μου βίντεο. Σήμερα παίζουμε στα γυμναστικά και είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι που θέλουμε να ανοίξουμε και είναι το νέο παιχνίδι που μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε ήρθε η ώρα να παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι. The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected. Καταφέρω να φτιάξω την καλύτερη ρήβα νούμερο 2. Να καταφέρω να φτιάξω ένα τέτοιο για να, πώς λέγεται, δεν ξέρω πώς λέγεται τώρα, είναι για να να μπορείς να παίρνεις τέλεια. Νούμερο 3, να ξεκλειδώσω να γιατί να το πούμε πώς έκανε να πηγαίνει σε γρήγορα και τώρα δεν ξέρω καν τι κάνει. Ναι, αλλά πάμε που λέει! Οπότε απλά κάνω δεν θυμάστε γενικά. Να ξέρω τι είναι πράγμα. Πάντως, άμα θέλετε να παίξω και στο άλλο στα γυμναστικά, να πείτε μου. Ή άμα θέλετε να παίξω σε ένα Roblox ή Minecraft. Ό,τι θέλετε να παίξω, πείτε μου απλά. Είναι λίγο δύσκολο παιχνίδι, αλλά εντάξει, μπορείς να το παίξεις. Μπορείς να παίξεις με φίλους. Εμένα просто μου άρεσε να έπαιξα, δεν μπορείς να παίξεις με φίλους, απλά μου άρεσε να το ρίξεις. Αλλά είναι ωραίο παιχνίδι. Αγνίστε αυτό. Απλά έπαιξε ένα μακροβάρι. Οπα, έχω 12. Oxygen. Αυτό το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να... Αυτό θέλει απλήτα. Να το. Ωραία. Θέλει απλά ένα τέτοιο. Αυτό πρέπει να φτιάξουμε. Οπότε ο επόμενος μας στόχος είναι να φτιάξουμε αυτό. Θέλω και μια μπαταρία. Μπαταρία, χαλκός. Το ξέχασα που χρειάζομαι. Μπας μέσα. Και ξέρετε, εγώ άμα θα θέλετε να διαβάσω κάτι άλλο που θα λένε τρομακτικές ιστορίες, μου το λέτε, αν θα παίζω παιχνίδια, μου το λέτε. Και να γράφετε στο σχόλιο ποιες τρομακτικές ιστορίες θέλετε. Αλλά όλα ό,τι βίντεο θα κάνω θα το ανεβάσω σε αυτό το κανάλι. Μιας και δεν έχω άλλο να φτιάξω. Oxygen. Οπότε ελπίζω να έχει καλά όλο το project. Επειδή πριν από 6 μήνες είχα ξεκινήσει να ανεβάσω βίντεο και εγώ πιστεύω ότι ήταν δύσκολο, συμφωνόμουν και πιστεύω ότι δεν θα τα καταφέρω. Ότι δεν θα κάνω τη μία γραφή 2 βίντεο κιόλας. Τελικά πήρα και αυτές. Δεν
Pokoknya historinya belum Khalifah. Itu sama tuh semulanya gitu. Barista. Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible. Hay elementos que las επειδή τραβάω βίντεο και δεν έχω κλείσει, οπότε ακόμη με ακούνε. New blueprint acquired. Το μόνο που from salvage technology and to record alien biological data. Είναι λίγο δύσκολο παιχνίδι, όπως το για να δίνονται. Να δω όλο τα πράγματα που χρειάζονται. Τελικά, δεν ήταν καν να δίνω. Δεν μου ήταν εύκολο παιχνίδι, πάρα πολύ ωραίο. Αλλά μου νόμιζα τελικά ότι θα ήταν δύσκολο, ότι θα έβγα συγγνώμη, για να πάρω κάποιες εδαφές, αλλά τελικά όχι. Είναι εύκολο. Γιατί πάμε λίγο στο παιχνίδι, αλλά δεν πειράζει. Ίσως είναι και το μόνο που βλέπω. Vedem che tomato per fare vedere o questo ma questo non c'era vedete un attimo faccio e quando si erano sa nasce caso ne prendo sempre questa che sono io. Muito skålar Oxygen. Anche per io vedete le donne che scanate questo è stato bravo Deca The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment using locally available materials. For your safety, this setting cannot be overridden.
Ναι, το πάμε. Δεν είμαι πολύ σίγουρος αν το θέλω, δηλαδή φίλε, τι λέει να θα φτάσω πολύ. Πώς βάζουμε το μάτι για πάντως, ξέρω. Όταν βγεις αυτό το βίντεο θα ανεβάσω και άλλο βίντεο για να παίζω άλλο. Και το κλείνει το βίντεο.